Εδώ και σήμερα θα παίξουμε ξανά λίγο Minecraft. Στον κόσμο που έχουν φτιάξει αυτό που σας είχα δείξει αυτό εδώ. Αυτό εδώ το κάστρο που ανεβαίνουμε τώρα. Πάνω! Μουσική. Σοβαρά! Σοβαρά! Μια σκάλα! Μια! Ναι. Είχαμε πρώτη στο και καλά σκαλωσιά. Και καλά καλωσιά, γιατί βλέπω να τρώω πολλές φορές. Ναι, μια μικρή σκαλωσιά. Εκεί βλέπω να μην... Ναι. Αυτό είναι το σπίτι μου. Σοβαρά! Ναι, έλα, γενικά. Έτσι, μπράβο. Πού πάμε, βάζουμε. Τι προβλέμο, βάζουμε. Ναι, βάζουμε ξανά. Με πρόλαβα τρύπα. Εδώ. Με πρόλαβα τρύπα. Εδώ. Εδώ. Μου κάτσανε και ακριβώς ψηλά. Ναι, το ξέρω ότι θα ξεχάσει το βέρα. Όμως, καμία. Ναι, βάζουμε. Spame. Oh, yeah. Bene. Ma però... Sovara! Bene. Ne propongo. Ναι. Όχι, γιατί. Να. Δεν πρέπει να ξαναπάω να βρω. Να. Πρέπει ξαναβρω. Βαριάμαι. Σιγά σιγά βλέπω να πάμε στο μπάνο.
Αυτό είναι. Πάμε πάνω να φτιάξει κάτι. Ναι, πάμε είναι πολύ πιο ωραία. Εγώ δεν βλέπω πάντα. Βλέπω τις πάρτουν εκεί. Εκεί. Α, φύγαμε. Σε δείχνω. Και εκεί βλέπετε έτσι εκεί. Τι βλέπω εγώ. Οπότε το γυρίζει. Το ζω. Αν δείτε η ζατάρα. Να δούμε. Έλα, έτσι μπράβο. Αυτά είναι σαν τα παλιά σπίτια. Λογικά βάλετε εδώ, βάλετε εδώ, βάλετε εδώ, μετά βάλετε εδώ. Έτσι μπράβο. Μια χαρά μπαίνει. Εδώ. Εδώ. Χαρά βγαίνει, βλέπουμε. Μια χαρά βλέπουμε. Δεν το φτάρει μόνο αυτό. Ναι, να το. Εδώ. Εδώ. Να δούμε. Έλα. Έτσι θα στο κοιτά. Ναι. Εδώ θα είναι πιο ωραίο. Έλα το πάνω. Να πάρω ένα... Δεν πρέπει να πάρω να μετακομίσει, γιατί ο Γιάννης θα μείνει πια εδώ. Ναι, και ο Γιάννης άλλαξε όνομα στο κανάλι του και λέγεται Γιάννης Γκάνεσης. Μπου. Όπως το δικό μου κρεβάτι το σπάω. Το παίρνω. Πάω εδώ. Μετά κομίζω. Ενώ το εδώ. Εγώ τα μαγισάω. Μισό μου αύριο, μισό μου. Και το Γιάννης μετά θα δίνει καλή. Έχει μου πήρε τα πράγματα. Ναι, δεν στα πειρά. Την τσάντιν table. Εγώ θα... θέλω σαν. Ναι. Εδώ είναι πιο ωραία εκεί. Σήμερα έχει πιο πολύ εδώ πάνω τον πάνω. Ui! Το ανεβαίνεις. Το ανεβαίνεις, όπου. Ανεβαίνεις. Το ξέρω. Δεν πρέπει να πετάσεις ακόμα. Εδώ δεν είναι σαν τέστρι με το θέμα. Ναι. Σες. Πώς αντέχει.
Ναι. Θέλουμε και το ένα πιο έτσι πρόφυλλα. Και βάζουμε εδώ. Βάζουμε εδώ όπως το αυτά. Βάζουμε αυτά εδώ. Βάζουμε εδώ κάτω το seeds. Μισό. Ναι, εδώ όπως βλέπετε. Εγώ θα ψάχνω με τη σειρά, εδώ θα δει ναι, εδώ θα δει αυτά. Ναι, εδώ θα δει αυτό. Εδώ θα μπει και αυτό. Εδώ θα μπει και αυτό. Εδώ θα μπει και αυτό και αυτό. Εδώ θα μπουν τα χαρακτικά. Και τα blocks θα είναι εδώ. Εδώ θα δούμε τα blocks. Εδώ θα δούμε τα iron θα δούμε εκεί.